Καλησπέρα φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Σήμερα θα σας δείξω έναν κρίκο, έχουμε δείξει και στο παρελθόν. Αυτή τη φορά όμως αυτός εδώ που θα δείξουμε σήμερα είναι ακόμα καλύτερος, είναι από την εταιρεία Nighteez. Έχει και site nighteez.com, θα το βάλω κάτω στην περιγραφή αν θέλετε να το επισκεφτείτε. Η εταιρεία έχει μια ποικιλία προϊόντα κυρίως για κάμπινγκ, από κρίκους, φακούς, τέτοια είδη. Και μπορεί να φανούν πολύ χρήσιμα. Τώρα, ποιον έχω εγώ εδώ πέρα για να σας δείξω. Έχω αυτόν εδώ. Είναι ο S-Binner. Έτσι λέγεται. Νούμερο 5. Το γράφει πάνω εδώ πέρα στη συσκευασία, τέλος πάντων. Το νούμερο 5 δείχνει το μέγεθος. Έχουν 1, 2, 3, 4, 5. Θα βρω και κάποια άλλα μεγέθη και σας τα φέρω να τα δείτε. Λοιπόν, αυτός εδώ συγκεκριμένος βγαίνει, όπως και όλοι οι κρίκοι, μάλλον αυτής της σειράς, βγαίνουν σε δύο χρώματα, σε αυτό εδώ το ασημί ή σε μαύρο. Τώρα τον έχω σε ασημί εγώ. Λοιπόν, μισό λεπτό να τον ανοίξω κιόλας για να δούμε πώς είναι, να σας το δείξω από κοντά. Λοιπόν, είναι αυτός εδώ. Εντάξει, και όπως βλέπετε έχει και από πάνω και από τις δύο πλευρές, μάλλον όχι πάνω και κάτω, γιατί όπως και να το γυρίσουμε, και από τις δύο πλευρές μπορείτε να το ανοίξετε και να περάσετε πράγματα. Τώρα, αυτό που γράφει πίσω στη συσκευασία του, που είναι αυτή εδώ η μικρή, είναι ότι είναι από ανοξείδωτο ατσάλι και μάλιστα από ένα από υψηλής ποιότητας, να το πω έτσι, και από υψηλής αντοχής, μάλλον καλύτερα, ανοξείδωτο ατσάλι. Γιατί όπως γράφει και πάνω στο κρίκο, αλλά και συσκευασία, μπορεί να σηκώσει μέχρι 100 λίμπρες, δηλαδή 45 κιλά. Τώρα θα μου πεις τι θα βάλω εδώ πέρα για να σηκώσει 45 κιλά. Δεν ξέρω, μπορεί να είσαι σε κάποια σκάλα πάνω ανεβασμένος και να κρεμάσεις έναν κουβά με το χρώμα όταν βάφεις. Παράδειγμα λέω. Ανοίγει και από τις δύο πλευρές, εντάξει. Είναι πανάλαφρος, ίσως 10 γραμμάρια, 15, δεν ξέρω. Δεν το νιώθω καν. Μπορείτε να το έχετε πάνω σας, για παράδειγμα σε ένα θυλάκι στο παντελόνι και να περάσετε τα κλειδιά, εντάξει, και να τα έχετε πάνω εκεί πέρα. Μπορείτε να το βάλετε σε ένα σάκο και να έχετε κρεμασμένο ίσως εδώ ένα παγούρι που έχω, εδώ με το λογότυπο κιόλας του καναλιού, στο σάκο σας, ή να κρεμάσετε πάλι στο σάκο σας πίσω ένα ηλιακό powerbank. Μπορείτε να κάνετε αρκετά. Και είναι και πολύ φτηνός και εξαιρετικά ποιοτικός, θα έλεγα. Δηλαδή μόλις το πιάσετε στο χέρι σας θα το καταλάβετε. Τώρα για 45 κιλά, όπως λέει, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να στηρίξετε πάνω σε αυτόν τον κρίκο τόσο βαρύ, αλλά εντάξει, είναι ένα συν. Θα βρω και τους άλλους, θα προσπαθήσω μάλλον να βρω και τους άλλους και θα σας φέρω να τους δείξω. Και μπορούμε και στο μέλλον μάλλον θα κάνω και ένα βίντεο με κάποια πράγματα που μπορούμε να κάνουμε έξω, ας πούμε, στο κάμπινγκ και να έχουμε τέτοιους κρίκους. Μπορείτε να κρεμάσετε, για παράδειγμα, ένα φακό, ένα φως στη σκηνή σας, ή σε ένα κλαβί, αν θέλετε, στην αυλή, να βάλετε ένα τέτοιο και να κρεμάσετε κάποιο φως. Εντάξει, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε διάφορες καθημερινές σας ανάγκες, τέλος πάντων. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο και μάλλον πριν κλείσω να πω ότι το γράφει και στη συσκευασία αλλά και στη σελίδα του, στη ιστοσελίδα τους, ότι αυτή του είδους η κρίκη δεν είναι για ορειβασία και αναρρίχηση, έτσι. Είναι άλλη κοινή κρίκη, είναι ακόμη πιο ακριβή, γιατί αυτός εδώ είναι πολύ φθηνός και θα σας βάλω κάτω στην περιγραφή έναν σύνδεσμο με το που μπορείτε να το βρείτε. Αυτά από μένα, ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο. Θα τα πούμε σύντομα. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω και θα τα πούμε σύντομα. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.